Επαναλαμβάνω, έχουμε ένα ορθάνυχτο παράθυρο ευκαιρίας για τη διεκδίκηση του συνόλου του πρώην στρατοπέδου Βελισσαρίου. Πάμε στην πολιτική επικαιρότητα. Κυρίες και κύριοι, τώρα θα μιλήσουμε με τον εκπρόσωπο τύπου του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Κώστα Τσουκαλά. Κύριε Τσουκαλά, σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Πώς είστε? Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, κύριε Τσουκαλά, να ξεκινήσουμε από τη γειτονιά μας, να ξεκινήσουμε από την προφυλάκηση Imamoglu στην Τουρκία και την σε μεγάλο βαθμό αφωνία της Δύσης απέναντι σε αυτές τις πρακτικές του Ερντογάν. Πώς βλέπετε εσείς τις εξελίξεις στη γειτονική χώρα? Προφανώς μας προβληματίζουν και προφανώς αυτή η αφωνία και η αμηχανία, την οποία και εμείς διαπιστώνουμε, έχει να κάνει με την γενικότερη αδυναμία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία, επειδή ενδεχομένως ευελπιστεί στην αρμονική συνεργασία με την Τουρκία στα θέματα της άμυνας, ναι, δεν έχει την αντίδραση που πρέπει. Αλλά δεν είναι αυτή η λύση. Προφανώς για εμάς είναι πολύ καθαρό ότι η ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας με τη σημερινή κατάσταση δεν μπορεί να υπάρξει όσον αφορά την ένταξη. Προφανώς και σαν ελληνικό κράτος αντιλαμβανόμαστε απόλυτα ότι όπως εμείς δεν θέλουμε να εμπλέκεται η Τουρκία στα δικά μας εσωτερικά, δεν εμπλεκόμαστε και εμείς. Απ' την άλλη, δεν μπορεί να μην σχολιάζουμε ή να μην βλέπουμε με προβληματισμό αυτές τις διαδικασίες που δεν θυμίζουν δημοκρατία ή προφανώς δημιουργούν άλλου είδους προβληματισμούς. Ναι. Τώρα, αισθάνεται δυνατός ο Ερντογάν, εκτιμάτε κύριε Τσουκαλά, στη συγκυρία, και αισθάνεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση τον έχει ανάγκη, να το πω απλά, και για την δημιουργία της αμυντικής νέας αρχιτεκτονικής της Ευρώπης? Έχουμε ανάγκη τους Τούρκους στην Ευρώπη? Έχουν οι Ευρωπαίοι ανάγκη τους Τούρκους για την άμυνά τους? Και πώς τοποθετούμαστε εμείς, πώς πρέπει να τοποθετηθούμε εμείς απέναντι σε αυτό? Θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προφανώς πρέπει να επιζητά, όπως και η χώρα μας, την ειρηνική συνύπαρξη με την Τουρκία, ναι, αλλά η ευρωπαϊκή ασφάλεια και άμυνα είναι υπόθεση των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν μπορεί να είναι υπόθεση άλλων τρίτων κρατών. Προφανώς το timing που επιλέγει ο Ερντογάν για να κάνει αυτή τη κίνηση σε σχέση με τον Imamoglu έχει να κάνει σε μεγάλο βαθμό με το ότι νιώθει ότι αυτή τη στιγμή, ναι, λόγω της συγκυρίας που είναι δύσκολη για την Ευρώπη, δεν θα υπάρξει σκληρή κριτική. Μάλιστα. Άρα προφανώς και δεν είναι τυχαίο το timing. Σωστό, έτσι. Εμείς είμαστε μια πολιτική δύναμη η οποία θεωρεί ότι η ευρωπαϊκή ενοποίηση, ο Ευρωστρατός, η ενιαία πολιτική άμυνας και ασφάλειας, η ενιαία εξωτερική πολιτική πρέπει να είναι υπόθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών της Ευρώπης και όχι υπόθεση της Τουρκίας. Στο νέο τώρα περιβάλλον που διαμορφώνει ο Ντόναλντ Τραμπ, ποιο είναι το δικό μας πλεονέκτημα και ποιο το μειονέκτημά μας στη διαμόρφωση της εξωτερικής πολιτικής? Το ερώτημα μπορεί να είναι πολύ ευρύ που κάνω τώρα, αλλά σε χρόνους τηλεόρασης το πλεονέκτημά μας ποιο είναι σε αυτή τη φάση? Άκουσα τον Ντόναλντ Τραμπ πρόσφατα στην εκδήλωση για την 25η Μαρτίου να μας κάνει μια επίθεση φιλίας, με το δικό του βέβαια τρόπο, να κάνει μια επίθεση φιλίας στη χώρα μας. Το πλεονέκτημά μας και ποιο είναι το μειονέκτημά μας απ' την άλλη, όσο πιο συνοπτικά μπορείτε να πείτε κύριε Τσουκαλά? Προφανώς με ευθύνη της κυβέρνησης έχει ανατραπεί τα τελευταία χρόνια το διαπραγματευτικό ισοζύγιο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Και βλέπουμε ότι και στο Λονδίνο καλέσανε τον κύριο Φιντάν. Σωστό. Και ο κύριος Τραμπ φαίνεται να έχει επίσης μια πολύ στενή σχέση με τον κύριο Ερντογάν. Θα δούμε πού θα πάει και πού θα καταλήξει αυτό. Αλλά όλα αυτά σήμερα φέρνουν τη χώρα μας, η οποία έχασε πολύ μεγάλο διάστημα ενεργητικής πολιτικής. Επέλεξε, κατά τη γνώμη μου, η κυβέρνηση μία λογική ενός πρόθυμου συμμάχου, ενώ οι συμμαχίες πρέπει να είναι υποφέλεια όλων των εμπλεκομένων μερών και πρέπει να είναι στη βάση της αξιοπιστίας. Και εμείς θέλουμε μια Ελλάδα η οποία να είναι όχι μόνο μια ισχυρή δύναμη αποτρεπτική, αλλά να είναι και μια δύναμη παράγοντας ασφάλειας, ειρήνης και σταθερότητας. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι η λογική του Ντόναλντ Τραμπ να επιβάλλει δασμούς δεν είναι καθόλου δεδομένο ότι θα ισχυροποιήσει τελικά την αμερικάνικη οικονομία. Σωστό είναι αυτό, έτσι είναι. Και η Κίνα φαίνεται ότι μπορεί πια και έχει άλλα ακροατήρια να απευθυνθεί εμπορικά και έχει μια πολύ ευέλικτη οικονομία και δεν είναι δεδομένο ότι η αμερικάνικη οικονομία μπορεί να αντέξει όλα αυτά. Και βλέπουμε παράλληλα τι συμβαίνει και με άλλες σχέσεις που έχει η ΗΠΑ και με τον Καναδά και με άλλες χώρες. Νομίζω ότι θα έχουμε ένα πολύ
δύσκολο περιβάλλον το επόμενο διάστημα και απρόβλεπτο σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εδώ θέλει μια ισχυρή Ευρώπη με βούληση επιτέλους να διεκδικήσει το ρόλο που ιστορικά της αναλογεί. Μάλιστα, δίκιο έχετε, να δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό η πράξη. Ερχόμαστε εντός των συνόρων. Σήμερα ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός το νέο κατώτατο μισθό 880, μεικτά 743 καθαρά. Να, κάνω φιλολαϊκή πολιτική, λέει ο κ. Μητσοτάκης. Τι λέτε? Εδώ έχουμε προφανώς μία ακόμα αύξηση του κατώτατου μισθού, η οποία ποσοστιαία δεν είναι αμεληταία, αλλά δεν έχει καμία σχέση με τις πραγματικές ανάγκες που έχουν οι πολίτες. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε και να παραγνωρίζουμε την πολύ μεγάλη αύξηση στο κόστος ζωής. Έτσι. Που υπάρχει τα τελευταία χρόνια. Ναι. Και ενώ έχουμε μία αύξηση του κατώτατου μισθό, η οποία περίπου καθαρά είναι 35 ευρώ, γιατί τα 50 ευρώ μεικτά έχουν περίπου 6,68 ευρώ ασφαλιστικές εισφορές εργαζομένου και άλλο 8,66 περίπου φορολογική επιβάρηση. Άρα μιλάμε για 35 ευρώ. Δεν τα υποτιμώ. Αυτό όμως που διαπιστώνουμε πάρα πολύ εύκολα ποιο είναι, ότι το μεγάλο έλλειμμα που έχει η χώρα είναι στους λεγόμενους μέσους μισθούς. Εκεί που είναι η μεγάλη ζώνη του πληθυσμού. Γιατί ξέρετε, με τον κατώτατο μισθό αμείβεται περίπου 575.000 εργαζόμενοι. Οι υπόλοιποι δεν αμείβονται με τον κατώτατο μισθό και μόνο ότι έχουμε πάνω από 1 εκατομμύριο εργαζομένους που είναι κάτω από τα 1.000 ευρώ μεικτά. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Έχουμε το πιο ακριβό κόστος στέγασης στην Ευρώπη. Περίπου 40% δαπανούν οι μη ιδιοκτήτες για τη στέγασή τους στη χώρα μας. Ναι. Είδαμε ήδη να αποτυγχάνει το πρόγραμμα σπίτι μου νούμερο 2, διότι ενώ έχουμε προεγκρίσεις, τελικά έχουμε πολύ λίγες τελικές εγκρίσεις, διότι οι πιο πολλοί επίδοξοι αγοραστές, όταν βλέπουν την πολύ μεγάλη ανατίμηση που υπάρχει μετά την ανακοίνωση του προγράμματος, δεν επιλέγουν να το πάρουν, διότι μιλάμε για ακίνητα και παλαιά και με θέματα σημαντικά, αλλά και πάρα πολύ ακριβά. Και παράλληλα εδώ έχουμε ένα μείζον ζήτημα που είναι η απουσία συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Η χώρα μας έχει μόνο 26% κάλυψη από συλλογικές συμβάσεις εργασίας, ενώ ο αντίστοιχος μέσος όρος στην Ευρώπη είναι 60%. Αυτή είναι και η αιτία που δεν έχουμε αύξηση των μέσων μισθών, ενώ έχουμε κερδοφορία των επιχειρήσεων και ενώ έχουμε και ρυθμό ανάπτυξης. Και ποιο είναι το δυσίωνο? Ότι οι προβλέψεις για ρυθμό ανάπτυξης στο μέλλον είναι πολύ χαμηλότερες από εκείνο που έχουμε σήμερα. Άρα, αν δεν καταφέραμε σε ένα ευνοϊκό περιβάλλον αναπτυξιακό να μπορέσουμε να έχουμε διάχυση αυτού του αποτελέσματος της ανάπτυξης προς τους μισθωτούς, είναι πολύ δύσκολο να το έχουμε στο μέλλον. Και πιστεύω ότι εδώ είναι το μεγάλο αγκάθι, ότι η χώρα μας είναι τρίτη από το τέλος σε ετήσιο ονομαστικό μισθό, είναι όμως και τρίτη από το τέλος σε ρυθμό που αυξάνονται οι μέσοι μισθοί. Με αποτέλεσμα, λόγω του πολύ μεγάλης αύξησης του κόστου ζωής, η αγοραστική δύναμη να μειώνεται και να έχουμε φτάσει να περνάμε μόνο τη Βουλγαρία. Μάλιστα. Αυτό είναι το κρίσιμο. Είναι αποτέλεσμα της πολιτικής της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, η οποία το πρώτο πράγμα που έκανε όταν ανέλαβε τις τύχες της χώρας ήταν να καταργήσει το δικαίωμα μονομερούς προσφυγής στη διαιτησία. Το ρόλο που μπορεί να παίζει ο ΟΜΕΔ ώστε να αναγκάζει τα δύο μέρη, εργοδότες και εργαζομένους, να κάθονται στο τραπέζι για να μπορούν να βρουν τη λύση, την κοινή, την επωφελή μέσω μιας συλλογικής διαπραγμάτευσης. Ακούω αυτά που λέτε, αξιολογούνται από τον κόσμο. Σε κάθε περίπτωση, αν δεν αυξηθεί ουσιαστικά η αγοραστική δύναμη των κατοίκων αυτής της χώρας, των εργαζομένων, έχουμε ουσιαστικό πρόβλημα. Ερχόμαστε στην πολιτική τώρα σκηνή, όπως καταγράφεται δημοσκοπικά, πέφτει η Νέα Δημοκρατία. Πέφτει όμως και το ΠΑΣΟΚ, κύριε Τσουκαλά. Ποιες είναι οι αιτίες, πώς αιτιολογείται η δημοσκοπική κάμψη του ΠΑΣΟΚ? Και σε κάθε περίπτωση το ΠΑΣΟΚ δεν έχει δημοσκοπικά, επαναλαμβάνω δημοσκοπικά, τροχιά εξουσίας, τροχιά διακυβέρνησης. Σας προβληματίζει, τι λέτε? Κοιτάξτε, προφανώς και αξιολογούμε τα ευρήματα των δημοσκοπήσεων, προφανώς και όλα αυτά μας δείχνουν ότι πρέπει να γίνουμε καλύτεροι και πιο πιστικοί, όμως δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε ότι το ΠΑΣΟΚ είναι το μόνο από τα τρία κόμματα που έχουν κυβερνήσει όπου έχει αυξημένα ποσοστά στις δημοσκοπήσεις σε σχέση με την προηγούμενη πραγματική εκλογική καταγραφή που έγινε σε ευρωεκλογές. Πήρε 12,8, ενώ στα Γκάλοπ σήμερα είμαστε σχεδόν σε όλα τουλάχιστον στο 15%. Παράλληλα, τα άλλα δύο κόμματα, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στο μισό περίπου ποσοστό από αυτό που πήρε και λιγότερο σε ευρωεκλογές 9 μήνες πριν. Η Νέα Δημοκρατία έχει εκείνη πτωτική πορεία. Άρα νομίζω ότι η εικόνα δεν είναι ακριβώς μια εικόνα πτώσης του ΠΑΣΟΚ, είναι μια εικόνα
συντήρησης δυνάμεων. Ναι, στόχος μας είναι η γρήγορη άνοδος των ποσοστών μας, ακριβώς για να μπορέσουμε να αποτελέσουμε την εναλλακτική επιλογή. Αλλά ξέρετε, δεν έχουμε μόνο τα προβλήματα να αντιμετωπίσουμε, έχουμε και μια στρατηγική που έχει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ναι, η οποία πρημοδοτεί άλλες δυνάμεις και η οποία προφανώς θέλει να στήσει ένα σκηνικό, να σκηνοθετήσει ένα πολιτικό σύστημα στα μέτρα του Πρωθυπουργού με ακίνδυνους εικονικούς αντιπάλους. Όπως η Κωνσταντοπούλου λέτε, όπως η Κωνσταντοπούλου, ναι. Και δεν έχουν και άποψη για το πώς πρέπει να προχωρήσει η χώρα. Όπως η Ζωή Κωνσταντοπούλου, εκεί δείχνετε. Είναι ένα από τα κόμματα, νομίζω ότι το λέει και η ίδια, ότι δεν έχει πρόγραμμα για τη χώρα. Μάλιστα. Τα ακούω όλα αυτά τώρα. Την ίδια στιγμή εσάς σας χρεώνουν πότε προοπτική συνεργασίας με άλλα κόμματα της κεντροαριστεράς και πότε προοπτική συνεργασίας με τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί η Νέα Δημοκρατία, πέφτοντας σε αυτή τη φάση, δεν φαίνεται να έχει ούτε να μπορεί να αποκτήσει στο μέλλον, δημοσκοπικά επαναλαμβάνω, ποσοστά αυτοδυναμίας. Εσείς κατά καιρούς διαψεύδετε και σενάρια συνεργασίας με τη Νέα Δημοκρατία και σενάρια συνεργασίας με τα άλλα κόμματα της κεντροαριστεράς. Έχουμε ξεκαθαρίσει ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση μετεκλογικής συνεργασίας με τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Αυτό που λέμε είναι ότι η εντολή που πήρε ο Νίκος Ανδρουλάκης από αυτούς οι οποίοι συμμετείχαν σε εκλογές εσωκομματικές του ΠΑΣΟΚ ήταν μια εντολή για αυτόνομη πορεία και για συμπαράταξη των δημοκρατικών πολιτών στις τάξεις του ΠΑΣΟΚ. Μάλιστα. Με την επιλογή της αμφίβολης πολιτικής διεύρυνσης και κυρίως της κοινωνικής διεύρυνσης. Πολιτική αυτονομία, όχι συνεργασία με άλλα κόμματα της κεντροαριστεράς. Είστε και σε αυτό σαφείς. Ναι. Μα το σύνολο της κεντροαριστεράς μπορεί να εκφραστεί μέσα από το ΠΑΣΟΚ. Και ξέρετε, ο εκλογικός νόμος δίνει τον πόνους μόνο στο Σωστό, αυτό είναι έτσι. Άρα, αν το ΠΑΣΟΚ δεν είναι πρώτο κόμμα, δεν μπορεί να γίνει και πράξη πολιτική αλλαγή που έχει ανάγκη ο τόπος. Κάτι τελευταίο για να σας αποδεσμεύσω, γιατί έχω δεσμευτεί να σας αποδεσμεύσω και έχω διαρρήξει και λίγο ακόμη το χρόνο. Πώς ακούτε τη συζήτηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον δημόσιο διάλογο για την δημιουργία ενός νέου, από την αρχή, κόμματος στην κεντροαριστερά με διάλυση των υπαρχόντων κομμάτων? Πώς ακούτε εσείς αυτή τη συζήτηση? Όποιος θέλει να διαλύσει το κόμμα του για να κάνει κάτι άλλο είναι ελεύθερος της Δημοκρατίας. Εμείς έχουμε το δικό μας κόμμα, δεν διαλύεται, προχωράει αυτόνομα για να είναι η επόμενη κυβέρνηση του τόπου. Είναι θεωρητική εντελώς αυτή η συζήτηση, είναι επί χάρτου τελείως, είναι στο κενό, κύριε Τσουκαλά? Δεν αφορά το ΠΑΣΟΚ. Ευχαριστώ θερμά, κύριε εκπρόσωπε. Να είστε γερός, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά για την ενδιαφέρουσα συζήτηση.